Να καλημερίσουμε την κυρία Σιμαντράκου που είναι μαζί μας και μας ακούει με υπομονή. Καλημέρα σας. Καλημέρα, συγχαρητήρια. Καλημέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλη επιτυχία. Λοιπόν, Σπάρταθλον, έτσι. Ζελίνα, κάνε μας μια εισαγωγή, γιατί για μένα, εγώ πιο πολύ μπορώ να καταλάβω πώς Αυτά μπορεί που τρώνε κάποιος... ενδιάμεσα στη. Όχι, δεν μπορώ να καταλάβω. Αν μου πεις ότι εκτοξεύτηκε και πήγε στο διάστημα με ένα πύραυλο στην πλάτη, αυτό που βλέπαμε στα καρτούν, θα το πιστέψω. Ότι κάποιος πήγε τρέχοντας στην Αθήνα μέχρι τη Σπάρτη, δυσκολεύομαι να το πιστέψω. Κι όμως, Κώστα, κι όμως συμβαίνει αυτό. Από το 1983 που ξεκίνησε αυτός ο αγώνας, 246,8 χιλιόμετρα. Ναι, να είμαστε ακριβείς. 246. Μάλιστα, να τα σημειώνω. Δηλαδή, εγώ από εδώ μέχρι το χωριό μου στην Ερέτρια, είναι 85 χιλιόμετρα. Αυτό είναι 246. Βάλε. Και τη βλέπουμε στα πλάνα την κυρία Σιμαντράκου εδώ, έτσι, με την ελληνική σημαία. Εδώ είναι ο τερματισμός. Λοιπόν, για πες μας λοιπόν λίγο τι είναι το Σπάρταθλον. πάρα πολύ απαιτητικός αγώνας. Να πούμε ότι δεν είναι μόνο η απόσταση, τα χιλιόμετρα, έτσι. Είναι ότι υπάρχουν, ξεκινάει, ανεβαίνει. Ναι, έχει ψωμετρική διαφορά. Εναλλαγές στον καιρό. Είναι δηλαδή. Είναι δηλαδή το Σπάρταθλον, να ρωτήσω κάτι. Είναι το πιο δύσκολο αγώνισμα δρόμου που υπάρχει στον κόσμο. Όχι, απλά είναι μια πάρα πολύ γνωστή υπεραπόσταση, αρκετά απαιτητική. Είναι διάσημη σίγουρα και διαδεδομένη σε όλους τους αθλητές ανά τον κόσμο. Έχει την ιστορική της βαρύτητα, έχει πολύ μεγάλη δυσκολία. Σίγουρα υπάρχουν αγώνες εξίσου απαιτητικοί, κυρίως στην Αμερική, σε ακραίες συνθήκες ζέστης ή ακραίες συνθήκες κρύου. Αλλά και το Σπάρταθλο μπορούμε να πούμε ότι είναι στα top 3 του κόσμου. Για σίγουρα. σας ποιο ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι της διαδρομής? Το πιο δύσκολο κομμάτι της διαδρομής. Την έχω τρέξει 2 φορές, πέρυσι και φέτος. Ευτυχώς φέτος μετακυλήθηκε η δυσκολία από το. Πέρυσι στο 170 άρχισα να κουράζομαι. Φέτος εντάξει, στο 200. Στα 170 χιλιόμετρα. Αυτό μου θυμίζει που μετράγαμε για να σταματήσει το Λεβέντι. Μέσα στο 100 χιλιόμετρο Λεβέντι στην Εθνική Οδό. Φέτος, ναι. Στο τελευταίο μαραθώνιο μπορώ να πω. Στα 200. Με τι ρυθμό τρέχει, συγγνώμη για τον Νικό, τους αθλητές του αισθανόμαστε έτσι και διακρίνονται και πιο κοντά μας. Γιατί μοιραζόμαστε τις επιτυχίες τους, παρότι δεν είναι δικές μας. Με τι ρυθμό τρέχεις, δηλαδή, 1 χιλιόμετρο πώς το κάνεις? Ο μέσος ρυθμός του αγώνα μαζί με τις τάσεις που είναι πολύ μικρές βέβαια, για να γεμίζουμε την τροφοδοσία μας, τα νερά ή να αλλάξουμε ρούχα μέσα στη νύχτα, μου βγήκε στο 6 λεπτά και 14 χιλιόμετρα το χιλιόμετρο. 6 λεπτά. Ναι. Τόσο κάνω εγώ το πεντάρι, που το κάνω σε μισή ώρα και κάνω 6 λεπτά το χιλιόμετρο. Αυτό ήταν ο μέσος ρυθμός, οπότε το τρέξιμο μου ήταν γύρω στο 5:40-5:50 Πιο κάτω κάνει, δηλαδή, από ό,τι κάνω εγώ το πεντάρι. Πόσες ώρες τρέξιμο στο σύνολο είναι αυτές? Αυτή η διαδρομή. Την τερμάτισα φέτος σε 25 ώρες και 34 λεπτά. νομίζω. 37 ή 34. Τώρα... Λοιπόν, καταρχάς να πούμε Είστε δικηγόρος κανονικά, έτσι? Είστε ποινικολόγος? Όχι ποινικολόγος. Ναι, ασχολούμαι και με τον ποινικό, αλλά να είμαι δικηγόρος. Εδώ στην Αθήνα? Στη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονικιά είσαι? Ναι, εκεί ζω. Όλοι, να σου πω κάτι, βλέπεις. Η καταγωγή μου δεν είναι από εκεί. Όλοι οι μεγάλοι αθλητές γίνονται Μακεδονία, το έχεις παρατηρήσει, έτσι. Είναι ένα γεγονός αυτό. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Αυτή την. Πώς το λέμε ευγενικά, ρε παιδί μου, την πετριά, πώς το λέμε? Όχι, την πετριά. Την εξάρτηση. Τα 250 χιλιόμετρα, πώς την απέκτησες? Κοιτάξτε. Αυτά τα πράγματα γίνονται σταδιακά. Ενώ ότι ξεκινάς λίγο-λίγο, όπως με πολλά πράγματα. Στην αρχή έτρεξα μαραθώνιο. Στη συνέχεια ήθελα να δω κάτι μεγαλύτερο. Σιγά-σιγά με τα χρόνια με τραβούσαν οι μεγάλοι αγώνες. Τους έβρισκα πιο ενδιαφέροντες, πιο μοναχικούς, πιο σκληρούς. Οπότε άρχισα να συμμετέχω αποκλειστικά σε αγώνες υπεραποστάσεων, ορεινού τρεξίματος και κατ' εξαίρεση το Σπάρταθλον. Δηλαδή, ο μόνος αγώνας που τρέχω στην άσφαλτο είναι το Σπάρταθλο. Το οποίο με πόσες στάσεις γίνεται αυτή η απόσταση? Υπάρχουν τόσες ώρες ώστε να συμπληρωθούν και όλες αυτές οι ώρες, 23-24 ώρες τρέξιμο. Κοιτάξτε, υπάρχουν ενδεδειγμένοι και συγκεκριμένοι σταθμοί από τη διοργάνωση. Ναι. Δεν μπορείς να σταματήσεις όπου θέλεις. Είναι συγκεκριμένα τα σημεία. Είναι, ναι, νομίζω 12 σημεία συγκεκριμένα και κάποια άλλα που σε βοηθάει στη μέση διοργάνωση. Όμως η υποστηρικτική σου ομάδα μπορεί να σε ακουμπήσει συγκεκριμένα σημεία της διαδρομής. Και είναι στο 42, στο 80, στο 100, στο 120, δηλαδή είναι στην αρχή ένα μαραθώνιο και μετά είναι λίγο συχνότερα. Για πόσες ώρες σταματάτε δηλαδή? Όχι, δεν σταματάμε. Για 5 λεπτά, 3 λεπτά σταματάμε μέσα. Εσύ νόμιζε σταματάνε, ξέρω εγώ, στον κόρυφο, τρώνε κανένα ψαράκι, κοιμούνται 2 ρίτσες και συνεχίζουν. Κουράζονται κάποιες ώρες και μετά ότι έτσι ολοκληρώνεται τη διαδρομή. Είναι συνεχόμενα.
Πώς είχε φύγει ο Φιδίας. Όλο και μεγαλύτερος γίνεται αυτός ο άθλιος. Ο Φιδίας θα του πει όμως, παιδιά, νικήσαμε. Μα αυτό είναι. Τουλάχιστον βιαζόταν ο άνθρωπος, θα πει νικήσαμε. Αυτή είναι η διαδρομή. Αυτό έχουν κάνει. Εγώ να πω κάτι, δεν καταλαβαίνω πολλά, δεν καταλαβαίνω. Αλλά. Πιάσει, δηλαδή. Ναι. Βλέπω ένα αγώνα ποδοσφαίρου και βλέπει ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι επαγγελματίες, οι οποίοι κάνουν κάθε μέρα προπονήσεις, κάνουν διατροφή τον Ατάλο και στο 90, δηλαδή μετά από μια μισή ώρα, που δεν έχουν και σε μια μισή ώρα, τα έχουν φτύσει και δεν μπορούν να τρέξουν. Εδώ, ναι, με μισό διάλειμμα, εσύ προπονείς κάθε μέρα, δηλαδή. Ναι, προπονούμε καθημερινά. Σίγουρα. Δηλαδή, σε διάστημα 4 μηνών, νομίζω μόνο 2 μέρες δεν έκανα προπόνηση. Είναι άλλο το είδος της προπόνησης. Δηλαδή, εγώ δουλεύω πολύ ωραίες προπονήσεις αργές. Τα Σαββατοκύριακα έτρεχα περίπου 6 ώρες το Σάββατο σε αργό ρυθμό, στο ρυθμό του αγώνα, στο 5.30, το χιλιόμετρο 5.40. Ναι. Δεν δουλεύω την έκρηξη δεν δουλεύουμε τόσο την έκρηξη όπως στα άλλα αθλήματα που παρακολουθούμε, όπως το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ. Ναι, απλώς φαίνεται εξαιρετικά υπεράνθρωπο αυτό που κάνετε. Είναι όλα όμως προπόνηση και εγώ πιστεύω ότι ο καθένας θα μπορούσε να το κάνει. Καθένας? Ναι, είμαι σίγουρη ότι ο καθένας θα μπορούσε να το κάνει. Θα διαφωνήσω. Εντάξει, να του αρέσει. Άρα είναι μήνυμα για τους νέους που θέλουν να ξεκινήσουν. Όχι μόνο νέους, για όσους θέλουν να ξεκινήσουν το τρέξιμο ουσιαστικά. Εγώ, πριν λίγα χρόνια, αν μου έλεγαν ότι θα τερματίσω Σπάρταθλο, όχι ότι θα το τερματίσω σε αυτό το χρόνο και σε αυτή τη θέση, μου φαινόταν αδιανόητο. Κάτι μισό λεπτό, να δω και το εξής. Εγώ, και επειδή έχω και εγώ και πολλούς φίλους τυχαία να έχω δικηγόρους, οι οποίοι άνθρωποι δουλεύουν, πηγαίνουν το πρωί 8 η ώρα στην Ευελπίδων, πηγαίνουν στο γραφείο τους, δουλεύουν μέχρι αργά το βράδυ. Χρόνο, πώς θα βρεις για να κάνεις αυτή την προπόνηση, άμα ας πούμε ότι θες. Εντάξει, υπάρχει μια σχετική πίεση μέσα στη μέρα. Η μέρα είναι προγραμματισμένη από την προηγούμενη, με γραμμένη λεπτό-λεπτό. Με πειθαρχία. Ξέρετε, εμείς είμαστε πειθαρχημένοι σε όλα. Όποιος είναι πειθαρχημένος σε όλα. Όλοι οι αθλητές. Είναι σε όλα. Οι πρωταθλητές τουλάχιστον. Ναι. Είναι λίγο σκληρές οι συνθήκες που ζούμε. Δηλαδή, 6 ώρα το πρωί, αργά το βράδυ με φακό. Προπόνηση. Με φακό. Όταν τελειώσουν οι Ήσασταν και πολύ συγκινημένοι, βλέπουμε εδώ στο τέλος της διαδρομής. Ναι. Η οικογένειά σας είναι δίπλα? Είναι η φίλη μου και η οικογένειά μου, ναι. Είχα πολύ καλή ομάδα. Τρέξει, πώς είπαμε. 246 χιλιόμετρα. Δυσκολεύω να το πιστέψω κομμάτι. 246 χιλιόμετρα, 23 ώρες. Όχι, 25. Ναι. Όταν έχεις τρέξει λοιπόν 246 χιλιόμετρα. Όταν τρέχεις 25 ώρες συνεχόμενα. Ναι, 25 ώρες. Μετά. 25, ναι. Μετά πόσες ώρες πέφτεις για ύπνο και τι ακριβώς τρως. Δηλαδή. Ναι. Πρέπει να φας τα πάντα μετά, ξέρω, δεν πεινάς μετά, όχι. Την πρώτη μέρα εγώ δεν μπόρεσα να φάω καθόλου. Το στομάχι μου ήταν. Αυτή τη χρονιά έβρεχε όλη τη νύχτα. Έβρεχε πάρα πολύ τη νύχτα και είχε κρύο. Οπότε πάθαμε κάποιες υποθερμίες. Μου πήρε ώρες να συνέλθω μετά. Δεν μπόρεσα να φάω την ίδια μέρα. Ούτε να κοιμηθώ την ίδια μέρα. Μετά από αυτό, σταδιακά αρχίζει και πεινάς πάρα πολύ, αρχίζει και νηστάζεις πάρα πολύ. Δηλαδή, τώρα αρχίζω και μπαίνω σε αυτή τη φάση. Ένα λεπτό ακόμα, μείνε να πας να κοιμηθείς μετά. Ναι. Με ενημερώνει από το κοντρόλ που είναι πολύ καλά ενημερωμένο το κοντρόλ. Έχεις γενέθλια σήμερα. Ναι, έχω χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να τα εκατοστήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Και συγχαρητήρια και πάλι για την τεράστια επιτυχία σε αυτό το τόσο πάρα πολύ δύσκολο πράγμα που κάνατε στο Σπάρταθλον. Να το ξαναπούμε, η πρώτη Ελληνίδα που κατέκτησε τη δεύτερη θέση. Μπράβο. Μπράβο. Η πρώτη από πού ήταν, ποια χώρα? Ουγγαρία, νομίζω. Ουγγαρία, ναι. Αντιφάμε του χρόνου, Όχι. Με την καλή έννοια. Είμαστε πρώτες. Επιστοποιητικός, είμαστε πρώτες. Όταν κερδίζει κάποιος, δεν λέμε ο Τεντόγλου κερδίσαμε το χρυσό. Δεν λέμε ο Καραλής, ο Ντούσκος. Είμαστε όλοι. Και για πολύ λίγο θα ήμασταν 2 Ελληνίδες φέτος στο βάθρο. Δεν θα ήμουν μόνο εγώ, θα ήταν και άλλη κοπέλα. Του χρόνου, με το καλό. Θα τρέξεις και στο μαραθώνιο τώρα? Όχι, δεν θα τρέξω, θα κάνω. Η αποκατάσταση σου τώρα πόσο χρόνο θα χρειαστείς? 2 χρόνια. Αφού του χρόνου θα ξανατρέξει. Θα είναι ένα προσωπικό στοίχημα πόσο μπορώ να κάτσω. Θα προσπαθήσω να καθίσω μέχρι το Δεκέμβρη τώρα. Και μετά, επόμενος δηλαδή μεγάλος αγώνας? Μάλλον, δεν είμαι σίγουρη, μάλλον θα επιστρέψω στο βουνό το 2026 για αγώνες. Ξεχάσα μια κρίσιμη ερώτηση να κάνουμε, συγχωρείς, Κατερίνα, απορώ πως την έκανες εσύ για μένα. Τι, παιδί μου? Τι διατροφή κάνεις, παιδί μου, για να είσαι έτσι, να μπορείς να τρέχεις τα. Όχι αυτά που τρως εσύ. Ναι, είμαι σίγουρος, αλλά. Όχι, δεν κάνω διατροφή. Περισσότεροι δεν κάνουν διατροφή. Χρειάζονται και θερμίδες, έτσι, για να αντέχει το σώμα. Αλλά δεν κανονικά, να πας να κότσι, ας πούμε.
Ναι, φυσικά. Και 2 ίσως. Να σου πω, σε βάζει κάτω, μου φαίνεται. Μην πάτε μαζί για φαγητό. Και εδώ βλέπουμε τη διαδρομή στο χάρτη, που και από το χάρτη τεράστια φαίνεται. Όντως να την κάνεις. Κύριε Σιμαντράκου, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Πολύ χρόνια. Να ευχαριστήσουμε και τη Ζελίνα. Ευχαριστούμε και εσένα. Ευχαριστούμε.